Αρκετές περιπέτειες. Ο Ζάρατ εκτέλεσε. Καλή εκτέλεση πάνω το Σιμιάκη. Το γκολ δεν θα μετρήσει. Εδώ βλέπουμε και την γραμμή. Και βλέπετε εκεί που πέφτει το φως είναι ο παίκτης που ήταν πιο μπροστά. Συνεπώς ήταν σωστός ο βοηθός και υπήρχε offside στην φάση του γκολ. Και τώρα ο Μέρτακας. Κάθε την παλιά του Μέρτακα. Θέλει να περάσει. Το γύρισμα που έγινε ο Πίτας στο σουτ. Την μπάλα κόντραρε πάνω στον Βίντρα. Ο Πίτας σε δεύτερο χρόνο δεν μπορεί. Περιμένει το ανέβασμα του Τζάιλσον, η σέντρα του Βραζιλιάνου. Ο Ντάρβις άγει την κεφαλιά. Θα πέσει και θα μαζέψει ο Χόρις Κλέιμαν. Ο Ρώσος έψαξε και βρήκε τον Πίτα. Θέλει να περάσει. Θα κάνει και το σουτ στα χέρια του Μεχίας. Νέα σέντρα του Βραζιλιάνου. Το μάκρυνση προς τον Ζίβετς. Το σουτ με το εξωτερικό πάλτσο από τον Άλεξ Σουάρες. Η μπάλα δίπλα τα δοκάρια. Κουμής γύρισε στον Μέρτακα. Ψάχνει να βρει τον Πίτα. Πάνω το Σιμιάκι. Σε αντικανονική θέση. Και όπως βλέπετε, πιο μπροστά ο Πίτας. Γκόμεθ έκοψε. Αμπαρτζουμιάν. Έβαλε την κόντρα ο Ζίβετς. Κατέβασε ο Σλοβένος η πάσα του στον Ντάρβις Άγιαρ σε θέση βολής 1-0. Δεν θέλει πολλά ο Άγγλος για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Είπαμε παλιές σαν την προηγούμενη, δεν ήταν εύκολες για αυτόν, αλλά αυτή ήταν βούτυρο στο ψωμί του και στο 25 κάνει το 1-0 με το πρώτο εφετινό του γκολ. Ο Ματ Ντάρβις Άγιαρ, ο πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος τα δύο τελευταία χρόνια, κάνει σε φταί με το πρώτο του γκολ εφέτος. Ξαναβλέπουμε, ο Ζίβετς ήταν αυτός που έκανε την κόντρα, κατέβασε εξαιρετικά, την κατάλληλη στιγμή έδωσε ασίστ στον Ντάρβις Άγιαρ, ο Άγγλος από εκείνο το σημείο, δύσκολα, αστοχή, έκανε τη δουλειά του, έκανε αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα. Κοιτάξτε εδώ την φάση που ξεκινάει καθαρά από την προσπάθεια του Ζίβετς, κράτησε την μπάλα για να καλυφθεί ο Άγγλος, την πέρασε την κατάλληλη στιγμή και από εκεί και πέρα κατέληξε στο βάθος δεχτείας του Κέιμαν. Ξαναβλέπουμε το μοναδικό γκολ της αναμέτρησης. Εδώ η λάθος προσπάθεια για την παράλληλη πάσα που είπαμε. Ο Ζίβετς κατέβασε, περίμενε τον Ντάρβις Άγιαρ να καλυφθεί. Του έδωσε την κατάλληλη στιγμή την πάσα. Και κάπως έτσι, από το 25 η Ομόνια είναι μπροστά στο σκορ με 1-0. Έξω στον Ντάρβις Άγιαρ, η σέντρα του Άγγλου, η κεφαλιά πάρα τα δοκάρια από τον Ζίβετς. Η Ομόνια στο κόρνερ με τον Γκόμεθ, στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, ο Ντάρβις Άγιαρ το σούτ νομίζω σε αυτόν σταμάτησε. Αυτή ήταν πολύ μεγάλη διπλή ευκαιρία για την Ομόνια, που δεν έχει τελειώσει όμως η φάση Σουάρες. Για τον Μόντες, η σέντρα του Ισπανού θα διώξει ο Κυριάκου, όχι μακριά, πάνω στον Σουάρες. Επιμένει η Ομόνια. Νέο σούτ από τον Γκόμεθ και κόρνερ από τον Κλέιμαν. Εδώ ξανά η προηγούμενη φάση. Το σούτ. Μπάλα κύλησε στον Ντάρβις Άγιαρ. Δεν ξέρω. Να το πάρουμε και ξαναδούμε. Η μπάλα εδώ από την κεφαλιά του Ντάρβις Άγιαρ κατευθυνόταν προς το τέρμα. Έκοψε εκεί παίκτης της Ένωσης. Συνέχεια η μπάλα κόντραρε. Νομίζω ότι δεν χτύπησε σε χέρι. Τρεις φορές είναι να μην χάσουν την ηρεμία τους. Εδώ ο Ντάρβις Άγιαρ στον Ζίβετς, ο οποίος αντί να πλασάρει προτίμησε να κατεβάσει την μπάλα πρώτα ο Σλοβένος. Έχει συμβεί ήδη, έτσι, τουλάχιστον από το 25 και έπειτα γιατί η Ομόνια. Μόντες. Η παλιά του Μόντες στην περιοχή. Ο Μέρτακας με διπλή προσπάθεια θα διώξει κόρνερ. Είναι ακόμα αμοντάριστη, ας το πούμε έτσι. Χρειάζεται δουλειά και να δούμε τον Ραμίρες όμως. Ο Κωσταρικανός κατέβασε, βρέθηκε σε θέση βολής. Το τέλειωμά του όμως ήταν αρκετά στόχο. Σουάρες στον Μόντες. Άφησε στον Σουάρες. Ο Πορτογάλος από μακριά το σουτ έξω.
να προσπαθήσουν να έχουν και αυτή την κατοχή έτσι ώστε να αποφύγει την πολλή πίεση από την Ομόνια. Εδώ ο Μόντρες τριφογυρίζει, το σούτ με το αριστερό, σταμάτησε ο Κλέιμαν, επιμένει με Ζόρτι Γκόμεθ, νέο σούτ έξω αυτή τη φορά. Ο Μόντρες πέρασε, δυνατό, καλά άστοχο το σούτ του. Να δούμε αν θα προσθέσει καθυστέρηση, ο Ζόρτι Γκόμεθ πάνω από την μπάλα. Απευθείας ο Ισπανός, εύκολα ο Κλέιμαν. Ζόρτι Γκόμεθ, μεγάλη παλιά τον Ντάρμπισαγιάρ. Πέρασε ο Τζαίλσον, δεν πρόλαβε, σύμφωνα με τον βοηθό, τον Σωτήρη Βίκτορος. Κατά πως φαίνεται, χωρίς να είμαστε βέβαιοι 100%, είχε δίκιο στην τρίτη. Εδώ ο Πίτας έκανε καλό κοντρόλ όμως. Το σουτ που έκανε, ο Μεχίας θα μαζέψει. Μόντες, στο Σουάρες. Πέρασμα για τον Ζίβετ, συρτάει σέντρα ο Κλέιμαν. Δείχνει να μην μπορεί να κρατήσει καθόλου μπάλα και η Ομόνια ανανεώνει διαρκώς τις προσπάθειές της. Εδώ το σουτ, πέφτοντας ο Ντάρβις Άγιαρ. Ενώ κάτι ζήτησε εκεί από τον νεοφύτη του. Ο Τζαίλσον σεντράρει, καλή σέντρα. Τελευταία στιγμή ο Κυριάκου έδιωξε από την παρότρινση του Πάους για να πιέσει ο Βίντρα. Πάει αριστερά και θα είναι ο Μόντες πίσω από τον Ντάρκισερ. Εδώ η παλιά, δεν υπάρχει offside, ο Ρασμούσεν πλάγια, η σέντρα του πολύ δυνατή. Θα περάσει έξω. Απομάκρυνε ο Κυριάκου. Μια παλιά που πάει να διεκδικήσει ο Πίτας. Ο Βίντρα είχε χάσει την φάση αυτή. Μπροστά του είναι ο Μέρτακας. Η σέντρα στυρτά, ο Ντάρμπισαγιάρ πετάχτηκε στη φάση. Ως μη γεννόμενη όμως η φάση, γιατί σηκώθηκε το Σημεάκι. Παρόλα αυτά, ο Κλέιμαν έκανε σπουδαία επέμβαση. Ήταν ως μη γεννόμενη και σωστά. Γιατί όπως είδατε, ο Ντάρμπισαγιάρ ήταν λίγο πιο μπροστά. Εδώ ξανά η φάση, βλέπετε ο Ντάρμπισαγιάρ πιο μπροστά από τον τελευταίο αμυντικό. Ζίβετς με μία σέντρα. Ζήτησαν χέρι, η μπάλα πέρασε τώρα απευθείας έξω. Ο Ζίβετς εδώ ζητάει χέρι. Να δούμε τη φάση. Ναι. Η μπάλα χτυπάει όντως το χέρι, αλλά το οποίο ήταν κατεβασμένο. Νομίζω ότι καλά έκανε σε αυτή τη φάση, γιατί δεν ήταν ούτε σε έκταση. Ήταν μπροστά. Ναι, μπορεί. Εδώ πήγε να γίνει το λάθος από το γύρισμα και έχουμε χέρι από τον έμεσο, γιατί από το γύρισμα πίσω έδιωξε την μπάλα με το χέρι ο Κλέιμαν, μη έχοντας άλλη επιλογή βεβαίως, που η μπάλα κατευθυνότανε προς το τέρμα από το γύρισμα του Μαϊσουράτζε. Εδώ ο Κλέιμαν δεν μπορούσε να κάνει τίποτα άλλο. Ο Γκόμεθ πατάει, ο Ντάρμπισαγιάρ στα σώματα. Το σουτ πάρα τα δοκάρια από τον Άλεξ Σουάρες. Για την ώρα η Ομόνια κερδίσει φάουλ με τον Ζόρτι Γκόμεθ να εκτελεί. Στην περιοχή βγήκε ο Κλέιμαν, δεν βρήκε μπάλα. Στην περιοχή ο Πίτας κατέβασε, πέρασε. Θέλει να κάνει και το σουτ, η μπάλα θα κοντράρει. Και χωρίς δύναμη θα ελέγξει ο Μεχίας. Ζάρατε. Η σέντρα του Αργεντινού, ο Πίτας κατεβάζει. Προλαβαίνει ο Μεχίας. Αργεντινός, καλοκτυπημένο, κεφαλιά του Ντόντζι δίπλα από τα δοκάρια του Μεχίας. Μπορεί να υπάρχουν αρκετά ελαφρυντικά και για τις δύο ομάδες. Εδώ ο Ντάρμπισαγιάρ δεν μπορεί να τελειώσει το παιχνίδι, ούτε στην συνέχεια. Ο Εντρένα από μακριά το βολέ, άλλαξε πορεία η μπάλα. Νεοφύτου δεν είδε ούτε αυτή τη φάση καλά. Εδώ Εντρένα, η πάσα για τον Μόντες, το πλασέ του απογοητευτικό. Η επιλογή του είναι η πάσα για τον Μόντες, είναι καλή. Το γύρισμα, το πλασέ, τεράστια επέμβαση από τον Κλέιμαν στο πλασέ του Άλεξ Σουάρες. Το σούτι μπάλα κοντράρει και πάλι. Κάτι που δεν έγινε. Όμως ο Μαϊσουράτζε, ένα πολύ δυνατό σούτ πάνω από τα δοκάρια. Πολύ καλό το σούτ όμως από τον Γεωργιανό. Είναι και κουρασμένος. Εδώ η κεφαλιά του Ελευθερίου, η μπάλα έξω. Θα χάσει την μπάλα και τώρα ο Άλεξ Σουάρες για τον Ντάρμπισαγιάρ. Θα πέσει κάτω και θα πάρει φάουλ και κίτρινη κάρτα στον Ναμπαρτζουμιάν, που είναι η δεύτερη.
κόκκινη στον Αμπατζουνιάν στο έκτο λεπτό των καθυστερήσεων. Εντάξει, έκανε φάουλ. Αλλά για δεύτερη κίτρινη και μάλιστα στο έκτο λεπτό των καθυστερήσεων. Α, το κολοκούδια στον Ζάρατε. Η σέντρα του Ζάρατε. Εκείνο ο Μεχίας που μαζεύει και καθαρίζει την φάση. Εδώ ξανά η φάση. Μια πτώση του Ντόντζι σε ένα χώρο βεβαίως που μπάλα δεν είχε πάει εκεί. Ο Ντόντζι διαμαρτύρεται.